Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Computerized. Το σημερινό βίντεο απευθύνεται κυρίως στους λάτρεις των εικόνων, καθώς θα δούμε πώς μπορούμε να επαναφέρουμε το κουμπί προβολής εικόνων στον Google Chrome, το οποίο για κάποιο λόγο η Google αποφάσισε να το αποσύρει. Τα βήματα είναι και πάλι πολύ απλά. Αφού ανοίξουμε τον browser μας, θα γράψουμε στην αναζήτηση Web Store και θα επιλέξουμε να μπούμε στο Web Store του Chrome. Μόλις ανοίξει η σελίδα θα γράψουμε View Image button Google, το οποίο το βγάζει και εδώ έτοιμο. Είναι λοιπόν αυτό εδώ το πρόσθετο με το μαύρο φόντο. Θα το προσθέσουμε στον browser μας. Βλέπουμε εδώ πάνω δεξιά ότι προσθέθηκε. Θα το κρύψουμε στο μενού του Chrome και τώρα πηγαίνοντας στις εικόνες και πληκτρολογώντας οτιδήποτε εικόνα θέλουμε να βρούμε, εγώ θα πληκτρολογήσω για παράδειγμα landscape, τοπία. Σε οποιαδήποτε εικόνα και αν πάμε θα δούμε ότι το κουμπί View Image έχει επανέλθει, οπότε μπορούμε να κατεβάσουμε και να αποθηκεύσουμε όποια φωτογραφία θέλουμε από εδώ και πέρα με αυτόν τον απλό τρόπο, με ένα δηλαδή απλό πρόσθετο για τον browser. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.